Η 25η Μαρτίου είναι η κορυφαία ώρα της νεότερης ιστορίας, η ημέρα που συμβολίζει τον ξαναγεννημό της πατρίδας μας, ύστερα από την μακραίωνη σκλαβιά και μαζί η ώρα του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, η ασπέρουσα στιγμή της θεϊκής σύλληψης, η έναρξη του θείου δράματος και τη σωτηρία του ανθρώπου. Ταιριαστό ζευγάρι που προβάλλει αιώνες τώρα τις ιδέες της ελευθερίας και της θυσίας. Ελευθερίας από την επίκεια δουλεία σε κάποιον τύραννο και θυσίας της ζωής στον κομμό του καλού, όποια κι αν είναι η μορφή του. Σήμερα, στην Αγία Λάβρα, ζωντανός πάντα ο παλαιός πατρών Γερμανός, σηκώνει πάλι ψηλά το λάβαρο της ελευθεριάς. Σήμερα, οι Έλληνες ξαναζωντανεύουν τις τρανές εκείνες ημέρες της Ανάστασης του γένους και στέφονται εκστατικοί μπροστά στο 1821. Πιστεύω ότι ο βαθύτερος σκοπός του εορτασμού αυτού πρέπει να είναι η υπεύθυνη αναπόλυση αυτής της σημαντικής για το έθνος μας περίοδου, για να αισθανθούμε καλύτερα το χρέος απέναντι στο παρελθόν και στα ιδανικά μας, το χρέος απέναντι στον εαυτό μας και σε αυτόν τον τόπο. Από αυτή τη σκοπιά θα πρέπει να δούμε την Επανάσταση του 1821, αυτόν τον επικό απελευθερωτικό αγώνα του ελληνικού λαού, που ήρθε ύστερα από άλλες μικρότερες εξεγέρσεις, αδιάκοπη σχεδόν ανταρσία πάνω στα βουνά ενάντια στον Τούρκο δυνάστη και μακρόχρονη ιδεολογική προετοιμασία. Των Ελλήνων πατριωτών, του Σκουφά, του Τσακάρου και του Ξάνθου, που εξέφρασαν τότε, όπως αποδείχθηκε από την πρόοδο και την επιτυχία της εταιρείας, την ίδια επιθυμία του έθνους. Ο ελληνικός λαός, υπόβουλος επί αιώνες, ζώντας κάτω από
καθεστώς καταπιέσεων, ταπεινώσεων και συχνών διωγμών κατόρθωσε να σφυριλατήσει την εθνική του συνείδηση, να αναδιασώσει και να αναπτύξει την εθνική του ενότητα, τόσο που να μπορεί ο Κοραής στα 1814 να πει ότι εξύπνησε τέλος πάντων η ταλέπορος Ελλάς. Άλλωστε, όπως λέει ο Μακρυγιάννης, τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Είχε όμως αυτός ο λιγοστός και αδύναμος λαός να αντιμετωπίσει έναν πανίσχυρο εχθρό. Γι' αυτό πολλές φορές μέσα στην απόγνωσή του ζήτησε βοήθεια από τους ξένους. Η καταματωμένη όμως λευτηριά του που γύρευε στα ξένα, άλλα χέρια δυνατά, επιστρέφει πίσω μοναχή, γιατί δεν είναι εύκολες οι θύρες όταν η θρία πεσκουρταρεί. Και τότε καταλάβαμε για πρώτη φορά ότι δεν πρέπει να στηριζόμαστε σε ξένες πλάτες, γιατί κι αν ακόμα ποτέ οι ξένοι προσφέρουν προστασία και βοήθεια, θα το κάνουν με σκοπό τη σκληρή εκμετάλλευση, τον πλουτισμό τους, την εξάπλωση και τη στερέωση της κυριαρχίας τους. Το 21 μας έμαθε και μας δίδαξε πως η απόκτηση και η διατήρηση της ελευθεριάς μας είναι έργο του καθενός και όλων μαζί, και πως για τη διατήρηση της εθνικής μας ανεξαρτησίας απαιτείται ομόνοια και ο αδιάκοπος αγώνας όλων των Ελλήνων. Γιατί το Βαλτέτσι, τα Δερβενάκια, το Μανιάκι, τα Ψαρά, η Κίος και η Κρήτη αποτελούν μνημεία που έστησαν στις ψυχές των ανθρώπων οι αγωνιστές μας, λαϊκοί και κληρικοί, φτωχοί και πλούσιοι, αρματωμένοι και εξαρμάτωτοι, άντρες, γυναίκες, γέροι και παιδιά. Το καλύτερο έργο για να τιμούμε τους αγωνιστές του 21 είναι να κάνουμε βίωμα το μεγάλο τους μήνυμα που βγαίνει από τις νίκες και από τις ήττες τους, από τις μικρές και τις μεγάλες στιγμές τους, από τα σωστά και τα λάθη τους. Το μήνυμα του 1821 το χρειάζεται ο λαός μας ακέραιο, ιδιαίτερα σήμερα, που ο κόσμος μας διέρχεται μια κρίση που όλοι λένε ότι είναι οικονομική, αλλά όλοι γνωρίζουμε ότι είναι ηθική και πνευματική. Στις ευτυχισμένες μέρες, για να πληρώνουμε το χρέος μας εκείνους που με τον αγώνα τους μας χάρισαν το ανεκτήμητο δώρο της ελευθεριάς και της πατρίδας. Στις δύσκολες στιγμές, για να ισχυροποιούμε το φρόνημά μας και να καλυβρώνουμε την πίστη μας με τα ίδια ιδανικά που αγωνίστηκαν και εκείνοι. Γιατί είναι και τούτο προνόμιο του ελληνισμού, να πιστεύει στα ιδανικά και να πολεμάει πάντα μόνο για εκείνα, αδιάφορα αν στο τέλος βρίσκεται. Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω η 25η Μαρτίου 1821. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθμού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με μετράει τη γη, απ' τα κόκαλα γραμμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα ανδρωμένη και Ζήτω η Ορθοδοξία, ζήτω το